Τι δουλειά κάνεις? Είμαι YouTuber. Α, πάρα πολύ ωραία. Και από πού είσαι, από Αθήνα ή από Θεσσαλονίκη? Μα γιατί επειδή σου είπα ότι είμαι YouTuber θα πρέπει να είμαι από Αθήνα ή Θεσσαλονίκη? Γιατί εδώ στην Ελλάδα όλοι οι YouTubers από όσο ξέρω ή από Αθήνα θα είναι ή από Θεσσαλονίκη. Πλην ελαχίστων εξαιρέσεων. Από Γιάννενα τώρα να φανταστώ κάνεις κάποιο content έτσι εσωτερικού χώρου που είσαι στο σπίτι σου και κάνεις κάποια γυρίσματα. Εκτός αν κάνεις κάποια βίντεο του στυλ εξορμήσεις τη φύση, γιατί έχει και αρκετή φύση εδώ στα Γιάννενα. Όχι, όχι. Εγώ φέρνω πρωτευουσάνικο αέρα στα Γιάννενα, κάνω βίντεο με ερωτήσεις στον δρόμο, κάνω πολύ τρόλο βίντεο στο TikTok, να κάνω χαζομάρες, ακραία πράγματα έτσι. Οι ερωτήσεις φυσικά δεν είναι light, είμαστε Αθηναίικο αέρα. Wow! Και τα Γιάννενα εξυγχρονίστηκαν. Ναι, δηλαδή πραγματικά να φανταστείς έχουν αρχίσει κι άλλοι να κάνουν βίντεο στα Γιάννενα. Φαντάσου υπάρχουν μαγαζιά που έχουν αρχίσει να κάνουν TikTok. Ενδιαφέρον φάση, έφερα το content στα Γιάννενα.